Μη βρίζετε ρε μαλάκι, άντε κόψτε. Πού, εκεί. Εκεί. Πάνω. Δεν είναι, πούτος. Πάει σκουπάς. Κι άλλο. Όλος είναι πάνω εδώ. Αν ήταν όμως. Πού είναι? Ναι, κάνεις ρε μα. Κάτι σαν να που πήρε. Πήγα να το πετύχω με το smoke. Πραγματικά. Καθαρό είναι το αλφα. Πώς τροφή. Σαν το Λούπιξ. Μαλακίζεις όμως τώρα, μην αρχίσεις τις παπαλίες, να παίξω με μένα. Μα το ζεις μαλακία. Ναι, το βλέπω ρε. Ούτε report, ούτε στην πούτσα σας. Ούτε στην πούτσα μας σίγουρα. Down. Βλέπεις τι report δεν είναι, τρυπάντα. Τι μαλάκας είναι. Τι έκανε ρε, δεν τον είδα. Άσε τι έκανα με την ψάχνη. Μέσα από τείχο την έβγαλε Σάβα. Μαλάκας είναι. Έλα. Δεξιά ρε Σο. Α, μαλάκα, πρόβλημα. Τι γλυκό, μη μου λες τέτοια. Θα πάει αλφα τώρα. Σάβα, όταν έρθω πάμε κάνα μπακαλόγο τώρα μαλάκα. Πιούμε κάνα κρασάκι, μη μαλακίζεις ρε μαλάκα. Τον είδες Και μπει. αυτός με είδε, Ναι, όμως. από αγορά πήγαινε. Έχεις κοντό. Α, Τιά. Explosives planted. ταν. Πάντα. Αχ, έκοψε το λίπος από την πριζόλα. Σκότω, να κουνηθείς σκότω, ας σου κάνει και κίτρινο. Τρύπα. Αν ήμουν αυτός θα πήγαινα πάνω, οπότε πήγαινα πάνω. Αχ, κι άμα είναι... Explosives planted. Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις τώρα. Για να γαμίσω. Πώς θα Πήγαινε, ρε, σκαραφάκι. μαλάκα. Όταν έρθω ρόδο. Explosives Άντε ρε diffused. κότο, μονολόγια είσαι, έλα φας κάνα πούτσο να σάει. Θέλω να Πάω να πάμε κλείσω- μπακάλογο. Θέλω Θα σε κλείσω μπακάλογο. first class. Θα σε κάνω εγώ να πας στη μάνα σου κουνιστός. Θέλω μπακάλογα. Πρέπει να έρθω να πάμε καμιά ταβερνούλα που στο κίλαρ, να πάμε κάνα μπακάλογα, να πάμε καμιά τηγανιά, να πάμε κάνα κρασάκι έτσι μια... Βγάλουμε λίγο κάνα γούστο, βγάλουμε λίγο τα μωρά έξω λίγο από το μπάνιο. Αρκετά μου λιάσαν στο μπάνιο. Πορτορίκο. Ανάποδα τα φοράει. Πρόβλημα οδήγησης. Κόρδο κρεμμύδα, αγοράκι μου. Το blue μέσα είναι, μη βγεις. Μέσα blue είναι. Εδώ τον είδε στο παράθυρο είναι. Από το σεισμό δεν βλέπει τίποτα το στέρον. FPS drop. Το σπίριτς. Άστο ρε. Θα φας πάλι μαχαίρι. Ρε μαλάκα, αφού δεν μπορείς να τους σημαδεύεις, μην πυροβολάς, μην πατάς σιγά μου σκανδάλι. Μαλάκα χορτό, γιατί δεν του βάζεις τα κλαποδιά. Πολύ ο χοντρός. Fake. Μαλακία. Αγοράκι μου, αυτό που κρατάς κάνει και πιου πιου. Explosives diffused.
destroyed. Έστω όλο ματσάκι αυτός ο μαλάκας, τι γίνεται. Μαλάκα σπον Χοντροδάχτυλά ήτανε. σου. Σπον ήτανε. Όχι, αυτός είναι ο... Πάνε, κάνε, Νίκο, κάνε εσύ, τέρμα πίσω είναι αυτό. Explosives planted. Θα έρθει από δεξιά και θα γελάω πολύ. In position! In position! Multiple contacts! Μου κοιτάει το δεξί. Τα αρχίδι, πάρ' το. In position. Ωρε μαλάκα μου ερχότανε. Μπράβο ρε Νίκο. Κάσε. Κάσε. Θα βγάλουμε τραγουδάκι. Τρύπα. Κάσε. Και σκάσε. Α, λέγει να παίξει. Ο μαλάκας και ο βοηθός του. Τρύπα. Και στη δεξιά πάνω στα τέτοια είναι. Αέρα, έτσι. Από τον Ντάβ δεν παίζει, φίλε. Απ' τον Ντάβ, απ' τον Τζιτά. Καλά είσαι. Με τη μία όμως, σίγουρος. Τάκ. Ούτε καν να πάει άλλο. Explosives diffused. Γελάω πολύ. Το πλάντι είναι. Δεν είμαι καλά εδώ. Rect fact. Αργεί πολύ ρε μαλάκες, τι να κάνω, να φύγω. Πίσω λεωφορείο. Τα μάτια σου τα κλούβια. Σφάξ' το. Τι να το σφάξω ρε μαλάκα, μου έχει φύγει το Σφάξ' το, ρε σκάτω. μαλάκα. Άζουμι. Πάνω το αράτσα. Τον είδες μου φαίνεται. Τον είδες. Όχι το ψέμα! Ω μαλάκ. Από μπροστά του πρέπει να πέρασε παράκα τα μάτια του έτσι μαζί με τη μύτη. Explosives planted. Δεν πρόλαβα. Αφού ξέρεις ρε φίλε να πούμε, τι να κάνω. Ήταν ο Κεφάλι τσίτερο, ο κατευθείαν. Μάντ. Όταν σου λέω εγώ θα θέλει να πάρει όπλο, μη μου λες για τυράκια και με νευριάζει. Εν τω μεταξύ είδατε τι έγινε. Ποιος κόλλαγε. Όλους. Χαίστηκα πάρα μου. Last, κάπου τα ράτσα νομίζω. Δεν είδα. Τα μάτια μου γεμάτα λίπος, Αβίκο. Δεν ξέρω που είναι. Σκάσε λίγο να πω. Θα σε βλέπει ενδιάμεσο. Διάμεσο ξαπλωμένος είναι. Time. Και θα πάρει τον μπούλο. Explosives planted. Δεν τον είδα.
Όχι ρε φίλε, είχε προοπτική αυτό που έκανε. Είχε προοπτική. Εγώ δεν θα σκότωνα τον πάνω λάμπερο, περίμενα να σκοτώσω πρώτο σκοπά. Όχι ρε. Explosives diffused. Τελευταία στιγμή ήρθε ο Φαν Πέρση και του γάμισε το Πέρση. Attack left flank. Explosives planted. Δεν ψοφάει. Δεν ψοφάει. Πάω να πάρω τη δύναμή μου. Ας το να παίξει ρε μάλιστα. Εντάξει. Το πήρε. Δεν θα πάει. Objective destroyed. Μαλάκα, σου λέω τόση ώρα δεν ανέβαινε. Πω, επιδόματα που πρέπει να δοθούν στον Ισάκη. Τύπος παντού. Κάσε λίγο μου πεις γάμο τον αντιθεό. Ρε μαλάκα μου πεις. Σταμάτα ρε μαλάκα να παίξουμε. Να παίξουμε σοβαρά κάνεις μα. Άσε να τελειώσει και γάμισε κουνήσου. Τι έκανε ρε. Άσε να παίξεις ρε μα. Παίξουμε ρε μαλάκα. Τι έκανε ρε Όπο η παιδιά, εγώ δεν τα μαλακία άκουσα σου τίποτα. ρε όριο ρε μαλάκα. Ω το μπούστι. Τρία ρε το κιλά καριόλι. Όχι, άλλο έσκασε. Ναι, αυτός, Nissan. Ήταν ρε. Skyline πες το. Λαβενώ. Χαλαρά. Explosives planted. Φύγε. Εκεί πήγαινε πάει ο Σάββας. Εκεί πέρα. Ξέρω που πας ρε. Τώρα τι του πω. Δεν ξέρω πώς λέγεται το μέρος. Εκεί στην πουστιά. Πάνω που πηδάς. Time. Το πήρα. Γάμισε. Εντάξει. Γάμισε. Αλλά εντάξει, είχανε φάει. Είχαν πιει. Πατήσαμε και ένα χέρι και τι άλλο θέλουν. Εντάξει, φτάνει. Τόσο μένα είναι. Κάνεις και κορπάκι χοντρέ. Θα πέσει τα ράτσα κάτω. Objective destroyed. Α, μου σου φεύγει πάστα ρε. Είναι τσάρες στη σαβά. Ωραία. Το περίπτερο. Εσύ Σάβα θα λες το πίσω και εγώ το περίπτερο. Όχι ρε μαλάκα, πεις. Σκάσε λίγο. Άντως το είδες κοντρέ. Όχι κοντρέ, μην το κάνεις αυτό. Πω μαλάκα, τι παίξεις αρχίδας που είσαι. Ρε μαλάκα, προσπαθώ να δώκω στο μπούτσο. Πραλίνα φουντούγια και αρχίδια μαλάκα. Κοντρέ, είμαστε μαζί σου. Μας θέλει, Σουσάμι. Αχ, να είχαμε έτσι καμιά... Χαλβαδόπιτα. Παιδιά, χτύπησα εγώ 8,5 κιλό παγωτό και έχω ισιώσει. Εγώ δεν παραπονιέμαι. Πάμπα έτσι και ένα πύραυλο να τον έτρωγα. Δικός αγόρι μου δεν είναι πύραυλος, είναι... Επιτούρι. Έτσι. Σωτ. Ότι...
Άρε μου, έτσι δυο πιτόγυρα θα ήθελα να έχω τώρα. Ρε, Όχι ρε μαλάκα. Θα τα τρώω. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Να είχαμε κανένα δυο. Αποκάλυψη. Κάνα δυο πιτόγυρα έτσι τώρα. Σκάστε μαλάκες, θα σας αφήσω τα κρύα του λιτρού και θα πάω να ψήσω. Ίδιο ψωμάκια με διτέκι γεμισό θα να πάω ρε πούστη. Γάμο τι πάνα. Γάμο την πουτάνα σου. Πέρασε αλφα ένας. Ο άλλος που είτε. Όχι. Δεν τον πέτυχε τη μία ρε πούστη, έλους. Άντως. Α, τσιμπουκάκι, πισωφαλιτά, Μην πέταξε το φλόπ, πάω... Γουστάρι, Χόμπι. γουστάρι. Και βλέπω πένεις την turbo 6 Δημητρούλα. Και τον έβλεπα τον άλλο, πήγα να το φάω. Τέσσερα β' πρέπει να. Πιτά μου. Ας που είναι. Κοίτα ρε μαλάκα, κάτω χαλάσματα. Κάτω Ρονί. ποια χαλάσματα ρε μαλάκα γάμο. Μαλάκα σοροπάκια. Σκύψε, σκύψε. Κρύψου. Τροφή. Σκύψε. Τι Πόνος στροφή βρε είσαι. λουκάνικο. Τροφή είναι ρε Σκύψε. μαλάκα. Σκύψε. Όχι ρε. Πω. Ποιος είπε ότι Πω, έχασα. Στρίψε το τιμονάκι. Πάνω κάτω χαλάσματα. Τον είδε. Όπα. Όπα. Έχουμε. Ρίνο. Σκάσε, εδώ με περιμένει. Όχι, γάμο. Πυροβόλα ρε μαλάκα με αυτό που κρατάς. Δεν είχες σφαίρες. Είχε ακόμα δύο. Ρε μαλάκα, νόμιζα ότι ήμασταν πάρα Κάσε ρε νουπίδι, κάσε ρε νουπίδι. Είχε ακόμα δύο τον έριχνες. Έκανε και τζά, το χαμογέλασε κιόλας. Κοιτάμε το. Μαλάκα. Αχ, ο παπάς σου παχύς έφυγε, παχύ παχύ. Το βλέπεις. Κάτσε ρε μαλάκα, δεν είναι τίποτα, έχει και αυτό, έχει και τέλειωσε ο μαλάκα. Τι περίμενες. Να, το μουνί αυτό που κάνει εδώ. Νόμιζα τα έλεγε στον άλλο ρε. Έτσι θα πηγαίνουμε zoom. Είσαι. Δεν υπάρχει αυτό που έγινε τώρα αυτή τη στιγμή. Πω. Έλα, ξεκόλλησε με τα team clip σας γαμίσω. Μη βρίζετε ρε μαλάκες, άντε κόψτε.